Και με το Σύλλογο Λογιστών Φοροτεχνικών Ελεύθερων Επαγγελματιών Βορείου Εύρου συνεχίζουμε στο τελευταίο μέρος, στο δεύτερο μέρος της εκπομπής, στη δεύτερη ώρα του Ευρωσκοπίου, φίλες και φίλοι. Όπως κάθε Τρίτη πια το καθιερώσαμε και αυτή η νέα στήλη που ξεκίνησε πριν από 2 Τρίτες, γιατί την προηγούμενη είχαμε και την 25η Μαρτίου την Αργία. Σήμερα συνεχίζεται με τον δεύτερο καλεσμένο μας, είναι ο αντιπρόεδρος του Συλλόγου, ο Απόστολος Σταυρίδης, και να τον καλωσορίσουμε. Καλημέρα, κύριε Σταυρίδη. Καλημέρα, κύριε Πατούνα, και καλό μήνα. Καλό σε όλο τον κόσμο. Εσείς τώρα οι λογιστές έχετε να αντιμετωπίσετε πολλά ψέματα καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς από πολλές πλευρές και να τα διαχειριστείτε έτσι ώστε να γίνονται όλα, να παρουσιάζονται και να είναι στην πραγματικότητα μια αλήθεια. Κυρίως από την ΑΔΕ, ναι, και το Υπουργείο Οικονομικών. Δύσκολη η δουλειά σας, δύσκολο το έργο σας, απαιτητικό, και εμείς έχετε και εμάς σας ζαλίζουμε, γιατί είμαστε που είμαστε φορτωμένοι, ζαλισμένοι και δεν τα πολύ καταλαβαίνουμε. Πώς θα πάμε αυτή την περίοδο? Δικαιολογημένα δεν τα καταλαβαίνετε, γιατί και εμείς βομβαρδιζόμαστε όλοι μας. Έτσι. Μέσα σε μία εβδομάδα έχουν γίνει τρομερές συνταρακτικές αλλαγές. Για τις φορολογικές δηλώσεις που έχουν ξεκινήσει. Αυτές τώρα εξελίσσουν. Αυτό είναι το θέμα, το τρέχον. Ναι, να ξεκινήσουμε με τις φορολογικές δηλώσεις, οι οποίες για πρώτη χρονιά έχει θεσμοθετηθεί η ημερομηνία έναρξης, που είναι 15 Μαρτίου έως και 15 Ιουλίου. Για το 24 βέβαια ξεκίνησε 17 Μαρτίου, χάσαμε 2 μέρες. Σαββατοκύριακο ήταν. Ήταν Σαββατοκύριακο, ναι. Ξεκίνησε από Δευτέρα. Κατατέθηκαν πολλές όμως, υποβλήθηκαν αρκετές, δεν είναι? Άκουγα κάτι αριθμούς χθες, αλλά δεν ξέρω αν είναι ο αριθμός ικανοποιητικός για την περίοδο αυτή. Κοιτάξτε, άλλες χρονιές δεν είχαμε καν ξεκινήσει. Ναι. Άρα και μόνο που έχει ανοίξει η πλατφόρμα και είναι λειτουργική, με κάποια μικροπροβληματάκια βέβαια, είναι σημαντικό. Παίζει ρόλο ότι είναι κάποιες προσυμπληρωμένες, αυτές ήδη κατατίθενται, υποβάλλονται αμέσως, ή έχουμε και εκεί αλλαγές? Όχι, με τις προσυμπληρωμένες αυτό ίσχυε και πέρσι και τα προηγούμενα χρόνια, δηλαδή οι περισσότερες δηλώσεις είναι προσυμπληρωμένες. Ναι. Η μοναδική διαφορά είναι ότι εάν δεν την υποβάλλει ο φορολογούμενος, υποβάλλεται αυτόματα από την ΑΔΕ. Καλό είναι όμως όλοι να ελέγχουν τις δηλώσεις τους, γιατί υπάρχουν κάποια θέματα στο 049 με τις δαπάνες μέσω τράπεζας, για παράδειγμα, που μπορείς εκεί να αλλάξεις τα ποσά, ή με τους τόκους καταθέσεων, εάν είσαι συνδικαιούχος με έναν άλλο λογαριασμό των γονιών σου, ας πούμε, να αλλάξεις για να μην επιβαρυνθείς. Καλό είναι δηλαδή να γίνεται ένας έλεγχος πιο μπροστά. Όσον αφορά την υποβολή δηλώσεων, τη ροή, από τα 6.700.000 δηλώσεις που αναμένουμε να υποβληθούν φέτος, έχουν υποβληθεί περίπου 570.000 μέχρι και χθες. Συγκριτικά με άλλες χρονιές, ναι, τι ποσοστό? Είναι ένα ποσοστό 8,5% περίπου, είναι κάτω από 10%. Έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας, είναι πολύ νωρίς. Και συνήθως δίνονται και παρατάσεις. Φέτος λένε δεν θα δοθεί, γιατί ξεκίνησαν έτσι πιο νωρίς και πιο ομαλά τη διαδικασία. Για να δούμε. Ναι, τώρα εάν για 2 μέρες το σύστημα δεν είναι λειτουργικό, εμείς θα πετήσουμε το θεσμοθετημένο τετράμινο, έτσι, να μην χάσουμε ούτε 1 μέρα. Είναι σημαντική. Προηγουμένως είπατε ότι 15 Μαρτίου ήταν Σάββατο, άρα δεν άνοιξε πλατφόρμα, ήταν αργία για το δημόσιο. Για τους συλλογιστές φοροτεχνικούς όμως δεν υπάρχουν αργίες. Δουλεύουν και Σαββατοκύριακα, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μάλιστα. Τώρα, εκτός από τις φορολογικές δηλώσεις που είναι σε εξέλιξη και τρέχουν τώρα αυτό το διάστημα αυτά τα θέματα, τι άλλο είναι πολύ σοβαρό πρέπει να προσέξουμε εμείς οι πολίτες? Με τον ΦΠΑ κάτι ακούγεται, με τις νέες επιχειρήσεις που πάνε να ανοίξουν και κάποιες απαλλαγές θα έχουν, τι συμβαίνει? Ναι, εδώ δεν είναι πρωταπριλιάτικο αστείο. Εχθές 31 Τρίτου βγήκε δελτίο τύπου από την ΑΔΕ και δημοσιεύθηκε 11 η ώρα το βράδυ, αν θυμάμαι καλά, η απόφαση στο ΦΕΚ. Άρα δουλεύουν που λέτε και εσείς και τέτοιες ώρες. Δεν είναι μόνο επειδή είναι δημόσιο ώρες εργασίας. Ναι, ισχύει. Ναι. Κάποιες φορές και προς τα μεσάνυχτα. Πάμε λοιπόν, ποια είναι η απόφαση αυτή? Η απόφαση έχει να κάνει με μηνιαία περίοδο υποβολής περιοδικών ΦΠΑ για επιχειρήσεις με απλογραφικό σύστημα. Με τα β' κατηγορίας που λέγαμε. Όλοι γνωρίζουν, οι επαγγελματίες τουλάχιστον, ότι έχουν να υποβάλουν περιοδική ΦΠΑ και να αποδίδουν ανά τρίμηνο. Αυτό δεν θα ισχύει πλέον για τις νεοσύστατες επιχειρήσεις, για όσες δηλαδή συστήνονται από σήμερα 1 Απριλίου, καθώς και για όσες έχουν συσταθεί από 1 Πρώτου του 2024. Και την προηγούμενη χρονιά δηλαδή. Και αναδρομικά όλες αυτές θα πρέπει, για τους προηγούμενους. Σωστά. Όλες αυτές υποχρεωτικά θα πρέπει να υποβάλουν περιοδική ΦΠΑ ανά μήνα. Σύμφωνα με το δελτίο τύπου, αυτό θα είναι και προς όφελος των επιχειρήσεων, γιατί θα τις βοηθήσει να διαχειριστούν καλύτερα τα ταμιακά τους διαθέσιμα. Έτσι διατείνονται. Είναι και καλό αυτό. Λέτε ότι είναι καλύτερο, δεν είναι πιο διευκολυντικό?
Το λέω ειρωνικά. Γιατί ουσιαστικά μου στέλνουν και μηνύματα. Είδες, λέει, ότι τους έρθει, μου λέει μία επαγγελματίας τώρα. Γιατί μου στέλνει και ευχές για καλό κουράγιο στους λογιστές. Ναι, δεν είναι πρωταπριλιάτικο αστείο. Ουσιαστικά αυτό επιβαρύνει τις επιχειρήσεις με επιπρόσθετο γραφειοκρατικό κόστος. Έτσι, θα πρέπει να γίνουν 12 υποβολές κάθε μήνα. Κάθε μήνα θα χρειαστεί να αποδίδουν ΦΠΑ, αν είναι χρεωστικό. Ναι, είναι τρομερές αλλαγές και δεν είχαμε κάποια ενημέρωση γι' αυτό. Δεν ξέρω αν υπήρχε κάποια διαβούλευση. Δεν έχετε εσείς που είστε όλη μέρα μέσα στις πλατφόρμες και ενημερώνεστε και συνεχώς έχετε επικοινωνία και επαφή. Εμείς οι πολίτες πώς να το κάνουμε? Να στέλνει φίλοι τώρα καλή δύναμη στους λογιστές και τους φορολογούμενους με τις παράλογες απαιτήσεις του κράτους. Μας έχουν τρελάνει με τις απαιτήσεις τους. Έχουμε τέτοια μηνύματα και καταλαβαίνετε το κλίμα που επικρατεί. Ό,τι θέλετε, φίλες και φίλοι, να ρωτήσετε, εδώ είναι ο αρμόδιος, ο αντιπρόεδρος του Συλλόγου Λογιστών, Φοροτεχνικών, Ελεύθερων Επαγγελματιών. Αυτό το μακρινάρι δεν θα τα αλλάξετε ποτέ. Βορείου Εύρου. Αλλά είστε όλοι μαζί. Λοιπόν, ωραία. Ο κύριος Σταυρίδης είναι μαζί μας, φίλες και φίλοι. Και αντιδήμαρχος οικονομικών, να πούμε και την ιδιότητά σας αυτή. Πάλι με τα οικονομικά. Όλη μέρα με αριθμούς έχετε να κάνετε. Ναι, σωστά. Λοιπόν, αυτό τώρα δεν είναι καλό για τους επαγγελματίες, όπως λέτε. Δεν είναι πολύ εύχριστο. Κοιτάξτε, οι εταιρείες με διπλογραφικά βιβλία, με τα τρίτης κατηγορίας που λέγαμε παλιότερα, οι ανώνυμες εταιρείες, αυτές υποβάλλουν ΦΠΑ κάθε μήνα. Ναι. Τώρα ουσιαστικά πάμε να κάνουμε το ίδιο και για τις μικρότερες επιχειρήσεις, να υποβάλουν ΦΠΑ κάθε μήνα. Μάλιστα. Ο λόγος λένε ότι είναι για να αποτρέψουν κάποιες περιπτώσεις επιχειρήσεων που κάνουν έναρξη, δεν αποδίδουν ΦΠΑ, κάνουν διακοπή, δηλαδή κάποιους απατεώνες που μπορεί να είναι. Πάλι για τους απατεώνες όμως την πληρώσουν πάλι όλοι. Αυτά τα κάθετα μέτρα. Πολύ σωστά. Δηλαδή για 100-200, δεν ξέρω πόσες επιχειρήσεις είναι που εννοείται πως θα μπορούσαν να τις βρουν, επιβαρύνονται χιλιάδες μικροεπαγγελματίες. Γιατί δεν είναι η εύκολη λύση να τους βρούνε και πάνε στην πιο περίπλοκη λύση, να πάρουν κάθετα μέτρα για όλους? Κοιτάξτε, γενικότερα βρισκόμαστε σε ένα στάδιο, σε μια περίοδο μεγάλου ψηφιακού μετασχηματισμού. Ναι. Ξεκίνησε με τα ηλεκτρονικά βιβλία, με τα My Data, και ξέρετε ότι κάθε μήνα πρέπει να υποβάλουμε χαρακτηρισμούς εξόδων, τα έσοδα φεύγουν real time από τις τιμολογίες των επιχειρήσεων και ουσιαστικά κάθε μήνα κλείνεις τα ηλεκτρονικά σου βιβλία, να το πω έτσι περιληπτικά. Επίσης, έχουμε και κλείδωμα των περιοδικών δηλώσεων ΦΠΑ. Δηλαδή, για να υποβάλεις ΦΠΑ, πρέπει να έχεις υποβάλει όλα τα παραστατικά έσοδα και έξοδα στην πλατφόρμα My Data. Άρα, κάποιος θα μπορούσε να πει ότι ο στόχος είναι να μην χρειάζεται στο μέλλον να υποβάλουμε και περιοδικές ΦΠΑ και να υποβάλλονται σε συνεργασία, αυτόματα να το πω, με την υποβολή των παραστατικών στην πλατφόρμα My Data. Γενικότερα θα έχουμε πάρα πολλές αλλαγές. Η πλατφόρμα My Data λειτουργεί τώρα σωστά? Είναι κάτι το οποίο είναι ένα χρήσιμο εργαλείο και για εσάς? Ανεβαίνουν όλα εύκολα, αυτόματα, ή πρέπει να κάνετε κάτι παραπάνω? Είναι άλλη μια πρόσθετη δουλειά? Όσοι επαγγελματίες έχουν προμηθευτεί μια εφαρμογή τιμολόγησης, τις λεγόμενες cloud ταμιακές, έχουν συνεργαστεί με παρόχους, εκεί σταδιακά θα δουν κάποιο όφελος. Οι μικρότεροι όμως, και ιδίως θα έλεγα οι αγρότες, δεν ξέρω αν θα μπορούσαν να ανταπεξέλθουν στην ηλεκτρονική τιμολόγηση και στο ψηφιακό δελτίο αποστολής. Μπορούμε να μιλήσουμε και γι' αυτό. Και τα δελτία αποστολής πλέον βγαίνουν ψηφιακά. Εδώ να σας πω, κύριε Πατούνα, ότι με βάση την τελευταία απόφαση, η πρώτη φάση εφαρμογής του ψηφιακού δελτίου αποστολής ήταν σήμερα, 1 Απριλίου. Άντε πάλι. Ο ίδιος ο διοικητής της ΑΔΕ, ο κύριος Πιτσιλής, είχε βγει πριν 2 εβδομάδες σε συνέντευξη σε τηλεοπτικό κανάλι, αν δεν κάνω λάθος, και είχε πει ότι επειδή βγάλαμε κάποιες αποφάσεις που τροποποιούν προς όφελος των επιχειρήσεων την εφαρμογή του ψηφιακού δελτίου αποστολής, θα έχουμε κάποιες αλλαγές στα χρονοδιαγράμματα. Αναμένουμε την παράταση, να το πω έτσι, για την εφαρμογή της πρώτης φάσης του ψηφιακού δελτίου αποστολής, η οποία θα έπρεπε να είχε βγει χθες. Μάλιστα. Καλά. Σε αναμονή λοιπόν, για να μπορέσει να κάνει τη δουλειά σας τώρα. Και να κάνουν και... Ναι, είναι αυτά τα παράδοξα. Παίρνουν τις αποφάσεις, αλλά δεν λειτουργούν. Ναι, να σας πω λίγο για το ψηφιακό δελτίο αποστολής. Στην πρώτη φάση εντάσσονται συγκεκριμένες κατηγορίες επιχειρήσεων με χονδρικό εμπόριο φαρμακευτικών προϊόντων, υγρών καυσίμων, ξυλίας, οικοδομικών υλικών, και όσες επιχειρήσεις είχαν τη χρήση του 2022 τζίρο, κύκλο εργασιών δηλαδή, πάνω από 200.000. Δεν υπάρχουν εξαιρέσεις άλλες, δηλαδή και αγρότες που είχαν τζίρο πάνω από 200.000 θα έπρεπε από σήμερα
να εκδίδουν δελτίο αποστολής ψηφιακά από το κινητό ή από το τάμπλετ μέσα από το χωράφι. Για τη διακίνηση της παραγωγής τους από το χωράφι στον έμπορο. Να εκπαιδευτούν όλοι στο να διαχειρίζονται και τα ηλεκτρονικά μέσα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ειδικά μεγαλύτερες ηλικίες. Εντάξει, νέοι αγρότες ίσως θα μπορούσαν κάπως να είναι εξοικειωμένοι, αλλά πώς θα γίνει. Θα πρέπει να βρεθούν λύσεις. Εμείς ως σύλλογος λογιστών, ως κλάδος και η ΠΟΦΕ, που είναι η ομοσπονδία μας, ναι. Συνέχεια αναδεικνύουμε τέτοια προβλήματα. Καλούμε και όλους τους επαγγελματίες, είτε είναι αγρότες, είτε είναι έμποροι, να προσπαθούν να συσπηρωθούν, να αναδείξουν και αυτοί τα προβλήματά τους για να βρεθούν λύσεις προς το συμφέρον όλων. Εφαρμόσιμες λύσεις, πρακτικά εφαρμόσιμες δηλαδή, να μην είναι μόνο στη θεωρία ότι για τον εξυγχρονισμό μας και για τον έλεγχο γίνονται όλα αυτά, αλλά πρέπει κάποια στιγμή και πρακτικά να τα βλέπουμε αν μπορούν να λειτουργήσουν έτσι. Σωστά. Μάλιστα. Βγαίνουν συνέχεια θέματα. Έχουμε καινούργιες αποφάσεις οι οποίες έρχονται από εσάς να ενημερωθείτε πρώτα, να ενημερώσετε και τους πολίτες και τους πελάτες σας ταυτόχρονα. Είναι ένας χιλιώνας αλλαγών. Σκεφτείτε τώρα, άμα θέλετε να πάμε και στα εργατικά, έχουμε από σήμερα την αύξηση του κατώτατου μισθού και του κατώτατου ημερομισθού. Ανακοινώθηκε, τελείωσε, πάει, από σήμερα εφαρμόζεται και. Έτσι, εδώ δηλαδή οι συνάδελφοι λογιστές φοροτεχνικοί έχουν 15 μέρες για να κάνουν τροποποιήσεις στον πίνακα προσωπικού, στις αποδοχές δηλαδή. Γιατί όλα παρασύρονται, όλα επηρεάζονται τώρα από αυτό. Προφανώς. Δηλαδή, σκεφτείτε αυτό το μήνα μέχρι τις 15 θα πρέπει να κάνουμε την υποβολή του τροποποιητικού πίνακα αποδοχών. Ναι. Έτσι, για να υπενθυμίσω, από τα 830 ευρώ που ήταν ο νόμιμος νομοθετημένος κατώτατος μισθός ανεβαίνει στα 880 και το ημερομίσθιο που ήταν 37,07 για τους ημερομίσθιους, έτσι, ανεβαίνει στα 39,30 για πλήρη απασχόληση, μιλάμε πάντα. Ναι. Ο μήνας αυτός για τους λογιστές φοροτεχνικούς είναι και μήνας υποβολής περιοδικής ΦΠΑ για το τρίμηνο. Τελείωσε ένας Φεβρουάριος Μάρτιος, πάει το τρίμηνο, άρα Απρίλιο υποβάλλεται το τρίμηνο. Υποβάλλουμε και αποδίδουμε όσοι έχουν χρεωστικό ΦΠΑ και ταυτόχρονα τρέχουμε και τις φορολογικές δηλώσεις για να προλάβουμε όσους θέλουν να πληρώσουν ΦΑΠΑΞ για να τύχουν τις έκπτωσης του 4%. Και άρα με την αύξηση τώρα του κατώτατου μισθού έχετε να αλλάξετε όλα, όπως είπατε, τους πίνακες του προσωπικού και ό,τι αφορά μετά τα επιδόματα, έρχεται και το Πάσχα, θα αρχίσουν τα δώρα Πάσχα, επηρεάζονται τα δώρα με το νέο, βεβαίως, από σήμερα εφαρμόζεται. Πολύ σωστά. Και το δώρο Πάσχα θα επηρεαστεί από. Όλοι οι συντελεστές αλλάζουν, όλοι οι υπολογισμοί σας τώρα πάνε αλλού. Πολύ σωστά. Μάλιστα. Και αυτό είναι ένας φόρτος επιπλέον εργασίας, οπότε φίλες και φίλοι που μας ακούτε, υπομονή να δείξουμε μια περισσότερη κατανόηση αυτό το διάστημα από τις απαιτήσεις που έχουμε από τους λογιστές μας, πρέπει να τα καταφέρουν όλα. Για μας, γιατί στην ουσία εμείς πρέπει να υποφεληθούμε από όλα αυτά. Οι πολίτες στην ουσία, στο τέλος της ημέρας. Ναι, είναι αρκετά τα θέματα. Κάτι άλλο που πρέπει να προσέξουμε αυτό το διάστημα που τρέχουν ημερομηνίες και δεν το έχουμε ίσως υπόψη και μπορεί να βρεθούμε με πρόστιμα ή με κάτι υπάρχει. Εκτός από το ΦΠΑ που έτσι κι αλλιώς είναι του τριμήνου του τώρα. Πάντα έχουμε αυτό το άγχος. Πάντα έχουμε το άγχος των προθεσμιών, ότι κάτι μας έχει διαφύγει. Ναι. Τουλάχιστον οι συνάδελφοι, εγώ και οι συνάδελφοι. Ο μήνας Απρίλιος, όπως σας είπα, είναι μήνας υποβολής των περιοδικών ΦΠΑ. Είναι ο μήνας αλλαγών της μισθοδοσίας. Είναι η ΑΠΙ ΔΕΛΤΑ. Είναι γενικότερα ένας μήνας φορτωμένος, θα έλεγα. Όσον αφορά τους ακροατές σας, μπορούμε να πούμε ότι έχει ανοίξει εχθές η πλατφόρμα για το Α21 και θα είναι ανοιχτή μέχρι 30 Απριλίου για όσους δεν έχουν υποβάλει. Τι είναι το Α21 για να καταλάβουμε καλύτερα? Ναι, σωστά. Αυτά θέλουμε να εξηγούμαστε λίγο περισσότερο. Σωστά, να μην μιλάμε με τέτοιες ορολογίες. Είναι η αίτηση για το επίδομα τέκνων. Η αίτηση για το επίδομα τέκνων. Ναι. Οπότε αφορά και σε πολύ κόσμο και αυτό. Ναι, βέβαια. Ωραία. Κύριε Σταυρίδη, δεν ξέρω, έχουμε κάτι άλλο. Νομίζω δηλαδή ήδη φορτωθήκαμε πληροφορίες. Κάποια πράγματα αποσαφηνίζονται λίγο περισσότερο και τα κατανοούμε λίγο καλύτερα για να δούμε και τι έχουμε να κάνουμε μπροστά μας και τι επηρεάζει στη ζωή μας και οι αποφάσεις από την αύξηση του κατώτατου ορίου, του κατώτατου μισθού, αλλά και με όλα τα υπόλοιπα τα επιδόματα. Έχετε κάτι άλλο? Γιατί βλέπω ότι είστε πολύ καλά ενημερωμένος και με τις σημειώσεις σας οργανωμένος. Ναι, έχω φέρει. Δεν ξέρω αν θέλετε να πούμε κάτι άλλο. Ήθελα θα έχουμε κάθε εβδομάδα να λέμε, γιατί σίγουρα, οι αλλαγές είναι πάρα πολλές, δεν σταματάμε. Και για να μην μπερδευόμαστε περισσότερο, να είμαστε λίγο πιο στοχευμένοι, αυτή την εβδομάδα έχουμε αυτά τα θέματα λοιπόν και αυτά προσέχουμε τώρα, φίλες και φίλοι. Να ξέρετε ότι πρέπει να συμβουλευτείτε το λογιστή σας. Καλύτερα ενημερωμένος δεν υπάρχει. Εμείς όσο και να το ψάξουμε, σίγουρα θα μπερδευτούμε περισσότερο. Εδώ εσείς λέτε ότι δυσκολεύεστε. Παρ' όλα αυτά όμως ενημερώνεστε για να δίνετε και σωστές απαντήσεις
στους πολίτες. Ναι, προσπαθούμε. Υπάρχουν και σεμινάρια που διοργανώνουμε ως Σύλλογος για την επιμόρφωση των μελών μας. Γενικότερα είμαστε σε πάρα πολύ καλό επίπεδο στην περιοχή και οριστιάδα και δημότυχο. Κάποιο σεμινάριο άμεσα, προσεχώς? Είχαμε ένα σεμινάριο, ένα φορολογικό πανόραμα την προηγούμενη εβδομάδα. Τώρα θα έχουμε την Παρασκευή για εργασιακά θέματα και ασφαλιστικά. Ψηφιακή κάρτα εργασίας. Ναι. Ωραία. Πείτε μου λίγο κάτι τώρα με την ευκαιρία, γιατί θυμάμαι ότι είχατε αναθέσει και μία έρευνα να γίνει για ό,τι αφορά στη μείωση των φορολογικών συντελεστών στην περιοχή και αν αυτό θα έχει κάποια αποτύπωση προς το. Τι γίνεται με αυτό? Ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία που είχατε λάβει και θα δούμε πώς εξελίσσεται. Πολύ σωστά. Χαίρομαι που το θυμάστε. Το είχαμε αναφέρει και εδώ. Ναι. Προχωράμε. Δεν έχουμε ολοκληρώσει. Είμαστε σε συνεργασία με το ΙΟΦΟΜ, το Ινστιτούτο Οικονομικών και Φορολογικών Μελετών. Ναι. Ελπίζω να έχουμε αποτελέσματα μέσα στη χρονιά. Ο αρχικός σχεδιασμός ήταν στο πρώτο τρίμηνο να είχαμε αποτελέσματα. Έχουμε μείνει λίγο πίσω, αλλά θα προχωρήσουμε και θα έχουμε μια εμπεριστατωμένη μελέτη για να διεκδικήσουμε φορολογικά ωφέλη κίνητρα για την περιοχή μας. Πιστεύετε ότι η μελέτη αυτή τελικά θα είναι προς το στόχο που επιδιώκουμε, την ελάφρυνση των φορολογικών συντελεστών, ή τελικά μπορεί να μας αποδειχθεί κάτι άλλο? Είναι λίγο επικίνδυνη ερώτηση, αλλά... Όχι, εγώ είμαι αισιόδοξος. Οτιδήποτε έχεις στα χέρια σου και το έχεις τεκμηριώσει σωστά, ναι, και μπορείς να αντικρούσεις κάθε επιχείρημα, να διεκδικήσεις δηλαδή με πολύ καλούς όρους, νομίζω είναι υπέρ μας. Δεν ξέρω αν υπάρχει πρόβλημα στο ίντερνετ, στο διαδίκτυο, αλλά λαμβάνω κάποια μηνύματα τα οποία δυστυχώς δεν μπορώ να τα δω. Μου λένε κάντε μια ερώτηση στον κύριο Σταυρίδη και έχει μια εικόνα που δεν μπορώ να τη δω δυστυχώς. Κυρία, η φίλη που το στέλνει, δεν ξέρω αν μπορεί να το δείτε εδώ, είναι σε προσωπικό, αλλά δεν εμφανίζεται. Όχι, ίσως να είναι πρόβλημα δικτύου. Πάντως θα σας την υποβάλω μετά. Αν χρειαστεί να απαντήσω δημόσια στην κυρία μετά, αφού κλείσουμε τη συνέντευξή μας, αν βγει η ερώτηση. Πάντως βλέπω ότι υπάρχει κινητικότητα στα social με τις συνεντεύξεις μας με τους λογιστές και αυτό σημαίνει ότι ενδιαφέρεστε κι εσείς να αναλύσετε όλα αυτά τα πράγματα που έχετε στο μυαλό σας κουβάρι. Θα το δω αν μπορέσουμε να διαβάσουμε τι μας στέλνει η κυρία συγκεκριμένη. Από την άλλη, τώρα για να κλείσουμε, κύριε Σταυρίδη, εντάξει, αυτή η έρευνα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Την περιμένουμε, εγώ προσωπικά τουλάχιστον ανυπομονώ να δω τα στοιχεία, γιατί είναι ένα αίτημα πάγιο πολλών ετών από πάρα πολλούς φορείς, να μειωθούν οι συντελεστές και πάντα οι υπουργοί, όταν συζητάμε μαζί τους ή οι αρμόδιοι βουλευτές, μας λένε ότι υπάρχει εντάξει, είναι πρόβλημα. Αυτό μπορεί να συμπαρασύρει μετά να αρχίσουν και από άλλες περιοχές να ζητάνε. Να δούμε αν στη δικιά μας περιοχή υπάρχει λόγος να γίνει αυτό και τρόπος να μην επιβαρυνθεί το κράτος ίσα-ίσα να ωφεληθεί. Γιατί αν φεύγουμε και αφήνουμε τα χρήματά μας έξω, στην ουσία έχει χάσιμο, έχει απώλειες. Ναι, πολύ σωστά. Και δεν υπάρχουν αυτές οι ανακλαστικές επιδράσεις, όπως συνηθίζουν να λένε. Πώς τις λέτε, ανακλαστικές επιδράσεις. Δηλαδή, ζητάει κάτι η Ορεστιάδα και μετά μπορεί να το διηγήσει. Οικονομική ενίσχυση για νέους στο Youth Pass, αυτό με ρωτάνε. Για το 18-19 υπάρχει κάποιο επίδομα τώρα, οικονομική ενίσχυση για νέους στο Youth Pass. Είναι σε ισχύ, είναι σε εξέλιξη, υπάρχει το 2025, πρέπει να κάνουν κάτι? Δεν έχει ανακοινωθεί κάτι, άρα δεν μπορώ να πω κάτι γι' αυτό. Κάθε χρόνο όμως ανοίγει η πλατφόρμα, δίνουν έτσι, περίπου 150 ευρώ σε μια άλλη κάρτα σε νέους. Προς το παρόν πάντως δεν έχει ανακοινωθεί κάτι για τη φετινή χρονιά. Όχι. Ωραία, οπότε κυρία μου, αυτό είναι η απάντηση προς το παρόν. Περιμένουμε. Θα κλείσουμε, τουλάχιστον όσο ό,τι αφορά με την ιδιότητά σας ως λογιστής, αντιπρόεδρος του Συλλόγου. Δεν μπορώ όμως να μην ρωτήσω και για τα οικονομικά των πολιτών. Τα οικονομικά των δημοτών πάνε καλά, κύριε Αντιδήμαρχε Οικονομικών? Αυτό είναι εκτός θέματος όμως. Ναι, αλλά μας αφορά άμεσα όλους. Μας επηρεάζει κιόλας. Ένα πρώτο σχόλιο μετά από 1,5 σχεδόν. Όχι 1,5, εντάξει, υπερβολή. 1 χρόνο και 3 μήνες στο Δήμο. Σε τι κατάσταση βρισκόμαστε τώρα, έτσι, μια δήλωση? Είμαστε καλύτερα, χειρότερα, στα ίδια? Το παλεύουμε, το προσπαθούμε? Το προσπαθούμε, θα το προσπαθούμε πάντα να βελτιώσουμε τα οικονομικά του Δήμου και να βελτιώσουμε κατ' επέκταση και τις υπηρεσίες προς τους δημότες. Αλλά αυτό είναι, είπαμε, εκτός θέματος. Αυτό είναι σίγουρα εντός θέματος, οπωσδήποτε όμως, διότι είναι ένα θέμα που όλους μας επηρεάζει. Και επειδή έχετε μια κέρια θέση, την πιο κέρια θα έλεγα στο Δήμο, από εσάς περνάνε όλα, κάποια στιγμή θα κάνουμε μια συνέντευξη, συζήτηση μόνο για τα οικονομικά του Δήμου, γιατί πρέπει να μάθουμε κάποια πράγματα για όσα ακούστηκαν, όσα ακούμε τώρα και όσα πιθανόν θα έρθουν μπροστά μας. Ναι. Να σας ευχαριστήσω με θερμά. την ιδιότητα του Αντιδημάρχου, ναι, βέβαια. Καλά, δεν μπορείτε τώρα να τις διαχωρίσετε τις ιδιότητες. Αυτές είναι μέσα στην καθημερινότητά σας. Τρέχοντας, ασθμένοντας, ήρθε από το γραφείο του Αντιδημάρχου για αυτή τη συνέντευξη, φίλες και φίλοι, γιατί είναι πολύ δύσκολη η διαχείριση του χρόνου, το καταλαβαίνουμε με όλα αυτά που έχετε να κάνετε. Καλή δύναμη στον αγώνα σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς πολύ. Να είστε καλά. Καλό μήνα να έχουμε. Καλό μήνα.